Έχεις την Ειρήνη κοντά, θα δείξεις την Ειρήνη. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, αυτό θα κάνουμε. Θα μαζέψει. Κάθε ένας να τα έχει μπροστά του. Αν έχετε ματουγιάλια ή ήλιο, τραβήξτε τα να μπορεί να δει. Και όταν θα περάσουμε τα σύνορα, περίπου κανένα 20-25 λεπτά με χρειάζεται, γιατί δεν είμαστε και πολλά άτομα, λόγω στις ταυτότητες μία-μία που πρέπει να τις σκενάρει στο υπολογιστή. Παρακαλώ κανένας να μην κατεβεί από το πούλμαν. Αν κάποιος κατεβεί, πολύ προσέξτε τα τσιγάρα, γιατί το κάπνισμα απογορεύεται. Τις γόπες στα καλάθια θα τις πετάξετε, αλλιώς πρόστιμα 50 ευρώ. Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ λίγο την προσοχή σας, μόνο ευθεία. Να γνωριστούμε καλύτερα, είμαι ο Κορομελής ο Βασίλης, Έλληνας. Γεννήθηκα στη Πολωνία. Είμαι η πρώτη γενιά από τους Έλληνες που γεννήθηκε έξω από την πατρίδα μου, σαν αποτέλεσμα του εμφύλιο το πόλεμο που ήταν οι γονείς μου. Ο πατέρας μου από τη Τσαγκαράδα Πήλιο Βόλο, η μάνα μου είναι από Μακεδόνα, από τα χωριά της Φλωρίνας. Σας εύχομαι καλώς ήρθατε ακόμα μια φορά. Θα περάσουμε, είμαι σίγουρος 100% πολύ καλά τις 3 μέρες μέχρι θα είμαστε μαζί όλο το χρόνο, και από αυτή τη στιγμή σας εύχομαι καλή εκδρομή, γιατί πάμε να δούμε την Οχρίδα, εξών την μεγάλη θέα που έχει φυσική, πόλη με μεγάλη τουριστική αξία. Πολλά πράγματα τα έχουμε οργανώσει μαζί με τον κύριο Ανδρέα, θα τα δούμε, δεν θα σας λείπει τίποτα και παρακαλώ να με έχετε εμπιστοσύνη όπως σας έχω εμπιστοσύνη εγώ εσάς. Να πούμε ορισμένα πράγματα λίγο, γιατί για λίγο χρόνο θα κάνουμε στάση. Από τώρα και πέρα θα μιλάμε μόνο με την τοπική ώρα. Πιο πολύ ξεχάστε την ελληνική την ώρα. Είναι νόμος για να μην κλείσουμε λάθος ραντεβού, αναχώρηση, αφύπνιση, τα πάντα. Παρακαλώ τα ρολόγια σας να τα γυρίσετε μια ώρα πίσω, και αυτή τη στιγμή είμαστε, η ώρα είναι 3:30 το απόγευμα. Το πρώτο πράγμα. Το δεύτερο το πράγμα, το νόμισμα το δικό τους σε αυτό το κράτος το Σκοπιανό έχει το όνομα δενάρι. 1 ευρώ χοντρικά μπορείτε να το υπολογίζετε για 60 δενάρια, παναπεί, αλλιώς στη τράπεζα είναι 61,03, παναπεί για 10 ευρώ θα πάρετε 610 δενάρια. Όμως προσέξτε κυρίες και κύριοι, το χαρτονόμισμα έχει αξία 60 δενάρια. Το κέρμα που περνάει μόνο το 1 ευρώ το κέρμα, σπάνια σε ορισμένα μέρη το μισό το ευρώ τα 50 λεπτά, λόγος γιατί δεν είναι εθνικό νόμισμα δικό τους, γιατί δεν είναι χώρα Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει αξία 50 δενάρια. Γι' αυτό να μην σας φανεί παράξενο, αν σε ορισμένες καφετέριες, σε ορισμένα μαγαζιά που θα κάνετε τα ψώνια, αν πληρώνετε με κέρματα θα τα υπολογίζονται σαν 50 δενάρια. Γι' αυτό να έχετε υπόψη μου, κανένας δεν σας κλέβει. Τελικά θα είμαστε πάντα μαζί παρέα, εγώ θα μεταφράζω, θα σας βοηθήσω ό,τι μπορώ. Με αυτή τη διαφορά, να ξέρετε η διαφορά ποια είναι από το χαρτονόμισμα και το κέρμα. Συνάλλαγμα δεν πρέπει να κάνετε παρακαλώ. Μπορείτε αν θέλετε στο ρετσεψιόν το ξενοδοχείο να κάνετε, όμως 50 ευρώ για μας σε αυτό το Σκοπιανό το κράτος είναι μεγάλο χρήμα.
να μην κάνετε σε ανάλλαγμα για 2 κοκακόλες να πληρώσετε το σερβιτόρο με 50 ευρώ, δεν θα μπορείτε να τα ξοδέψετε τα δενάρια όλες τις μέρες που θα είμαστε εδώ πέρα. Γι' αυτό παρακαλώ να έχετε υπόψη μου να μεταχειρίζετε πιο ψηλά χρήματα ή ένας να πληρώνει για 3-4 άτομα και αναμεταξύ σας ύστερα να τα βρείτε. Και το τρίτο, το πιο βασικό πράγμα, από αυτή τη στιγμή να ξέρετε, για να μπορείτε να γυρεύετε πίσω στην Κέρκυρα, στην πατρίδα μου, το κινητό, πρώτα αναγκαστικά πρέπει να πάρετε το κωδικό της Ελλάδας 0030. Αυτοί που έχουν σύνδεση, καμιά σχέση, πρέπει να έχετε, νομίζω έχετε βάλει την σύνδεση roaming, χρειονόσαστε και εσείς και αυτός που σας καλεί. Αν δεν έχετε βάλει roaming, τότε δεν θα μπορείτε με τα χαρτοτελέφωνα να παίρνετε τους συγγενείς κάτω, μόνο θα μπορούν να σας παίρνουν στα τηλέφωνα. Μα να πει από τώρα και πέρα, γιατί μπήκατε στο δίκτυο του Σκοπιανό κράτος, να μην ξεχάσετε πρώτα το κωδικό 0030, όχι απότομα πως θα έχετε μέσα τα ονόματα στο μεμάρι του, στη μνήση του κινητού, δεν μπορείτε απότομα να γυρεύετε. Μπήκαμε σε ένα μικρό κράτος με 25.713 τετραγωνικά χιλιόμετρα πλάθος, 2 εκατομμύρια πληθυσμό, 2.100.000, 70% είναι Σλάβοι, Ορθόδοξοι, παλιομερολογίτες. Αυτό να το ξέρετε, παλιομερολογίτες δεν δουλεύουν με το καινούριο το μερολόγιο, γιατί δεν τους έχει δώσει ακόμα άδεια, εντολή η Σέρβικη και η Ρώσικη Εκκλησία, γιατί δουλεύουν με το παλιό το μερολόγιο. 22% είναι Αλβανοί που έχουν γεννηθεί σε αυτό το κράτος εδώ πέρα και 7-8% τα υπόλοιπα. Τα ποσοστά είναι πολλές εθνότητες που ζουν μέσα σε αυτό το κράτος, σαν τους Σέρβους, Τούρκους, Βλάχους, Βοσνέους και λίγοι εμείς οι Έλληνες που είμαστε εδώ πέρα. Μεθαύριο η φτώχεια σχεδόν 37-38%, ανεργία μεγάλη, ξέρετε είναι δηλωμένη στην οργάνωση τους Ηνωμένους Εθνούς με το όνομα Φύρων, που προσπαθούν να αλλάξουν το όνομα, όμως δεν προσέξανε τι υπογράψανε το 1993 και αυτό το πράγμα είναι απίστευτο, να γυρέψουν το καινούριο το όνομα που το θέλουν σαν Δημοκρατία Μακεδονία, που ήταν επί καιρού το κράτος Ιουγκοσλαβία. Και ένα πράγμα πολύ παράξενο, ειλικρινά θέλω να με καταλάβετε, με αυτό το κράτος σήμερα κυβερνεί η Ελλάδα. 70% από όλη τη βιομηχανία το κράτος, τράπεζες, πετρέλαια, βενζινάδικα, τα πάντα τα έχουμε εμείς οι Έλληνες. Από την άλλη την πλευρά έχουμε ένα τεχνητό πρόβλημα με το όνομα. Γι' αυτό σας παρακαλώ, ό,τι ακούτε όλα να μην τα πιστεύετε. Κάποιος έχει πολύ μεγάλο συμφέρον να υπάρχει το πρόβλημα με το όνομα, γιατί και η Βουλγαρία και η Ρουμανία μπήκανε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όμως κλαίνε με μαύρα δάκρυα. Παναπεί, ακόμα φανερά που δεν το είπανε, η κυβέρνηση του Σκοπιανού, το κράτος που το λέμε εμείς, δεν έχει συμφέρον να μπει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί τότε όλο το έλεγχο, την οργάνωση θα κυβερνεί η Ευρώπη. Πάντα λέω Σκοπιανό κράτος, γιατί έτσι εμείς το μεταχειρίζουμε σαν λέξη, γιατί η πρωτεύουσα σε αυτό το κράτος είναι η πόλη Σκόπια με περίπου 800.000 πληθυσμό. Για λίγο χρόνο θα φτάσουμε στην πόλη Πίτολα. Στα ελληνικά αυτή η πόλη
στα αλβανικά και στα γαλλικά είναι γραμμένη με το όνομα μοναστήρι. Θα να πει μην περιμένετε μοναστήρι να δείτε, η πόλη ονομάζεται μοναστήρι σε αυτές τις γλώσσες. Ο κάμπος αριστερά και δεξιά που το βλέπετε έχει το όνομα Πελαγώνια στη τοπική τους γλώσσα, η γωνία της Πέλας, αρχαίο ελληνικό όνομα, και δεξιά που βλέπετε τα τζάκια που ξεατμίζουν τα μεγάλα είναι η εταιρεία των Δεών που κάνει το ηλεκτρικό το ρεύμα από πολύ το κάρβουνο που έχει αυτός ο τόπος εδώ πέρα. Για λίγο χρόνο θα μπούμε μέσα στην πόλη. Πώς βλέπετε ευθεία το λόφο, πίσω από αυτό το λόφο βρίσκεται η αρχαία ελληνική πόλη, η Ηράκλεια, που την έκανε ο ίδιος ο Φίλιππας ο δεύτερος, ο πατέρας του Μέγα Αλέξανδρο. Γι' αυτό και στη δεύτερη την πλατεία θα δούμε το δικό του το άγαλμα που μας το φέρανε περίπου πριν ένα χρόνο. Το δεύτερο τον αιώνα, από αυτά τα μέρη εδώ πέρα ήρθαν οι Ρωμαίοι και επάνω σε γκριμισμένα θεμέλια της αρχαίας ελληνικής πόλης ξανακτήσανε καινούρια πόλη. Πάνω από 50.000 ανθρώποι ζούσανε με το όνομα Χερακλέα Λινκέστης. Αν δώσετε προσοχή όλο το καιρό στο δρόμο μας αριστερά και δεξιά, όλες οι εταιρείες που τις βλέπετε, αποθήκες, βενζινάδικα, τα πάντα όλα είναι ελληνικά. Και διαφημίσεις στο δρόμο γραμμένες στην ελληνική τη γλώσσα, γιατί η αγορά, τα εμπόρια είναι τόσα μεγάλα ανάμεσα το Σκοπιανό το κράτος και στην Ελλάδα σε αυτή την πόλη. Ορίστε, βλέπουμε δεξιά ελληνικές εταιρείες. Κάποτε ήταν και οι σημαίες ελληνικές, σήμερα πρέπει να καταλάβετε με το πρόβλημα που του κάνανε τεχνητό σαν πρόβλημα, τις σημαίες τις τραβήξανε σε άκρη. Αυτό το μέρος που το περνάμε τώρα και το βλέπουμε, να ξέρετε, είναι πολύ πλούσιο μέρος και θα δείτε μεθαύριο τη τεράστια διαφορά λόγος πλούτος που υπάρχουν στα αλβανικά τα χωριά μέσα σε αυτό το Σκοπιανό το κράτος. Ορίστε, βλέπουμε αριστερά τα ελληνικά τα βενζινάδικα εταιρείας Mac Petrol. Αυτή τη στιγμή η βενζίνη είναι 80 δενάρια, το πετρέλαιο είναι 72 παναπηγένα και 18-19 είναι το πετρέλαιο, σχεδόν 1,45 ευρώ είναι η βενζίνη. Θα πείτε πολύ πιο ευθυνά παρά την Ελλάδα, όμως το μεσαίο οικονομικό επίπεδο είναι πολύ πιο χαμηλό σε αυτό το κράτος. 200 ευρώ να παίρνεις μεστό σε αυτό το κράτος υπολογίζονται μεγάλα χρήματα, να ξέρετε. Η πιο όμορφη εποχή το χρόνο για μένα, πιστεύω και εσάς, κοιτάξτε τα δέντρα πως ξεχωρίζονται με την ομορφιά τα φύλλα, διαφορετικά χρώματα που υπάρχουν. Αριστερά βλέπετε το πάρκο της πόλης, το γήπεδο για ποδόσφαιρο, ζωολογικός ο κήπος. Και επί κύρου Ιουγκοσλαβίας, όταν ήμασταν κράτος, και τι μεγάλο κράτος, φύλλο δεν μπορούσατε να δείτε κάτω πεσμένο, όμως σήμερα το κράτος δεν έχει αυτή τη μεγάλη τη δύναμη και πάλι οι δημόσιοι υπάλληλοι ζουν πολύ ευχαριστημένοι και αυτοί είναι αυτοί που κρατάνε την κυβέρνηση. Αλλιώς αυτή τη στιγμή, να ξέρετε, ο πρωθυπουργός στο Σκοπιανό το κράτος είναι ο Νίκολα Γκρούευσκι, ο παππούς του από την Ελλάδα, από το χωριό Ψαράδες. Είναι ένα χωριό στη μικρή την πρέσπα της Λίμνης, να ξέρετε. Ψαράδες. Ναι, πάει να πει, τι πιο πολύ να σας πω, σήμερα γίνει και αυτός ο πιο μεγάλος άνθρωπος που μας άλλαξε την ιστορία. Δώσατε προσοχή αριστερά παρακαλώ αυτή τη στιγμή, κοιτάξτε πως μοιάζει ο Ρώσικος, ο Σλάβικος, ο Ορθόδοξος Σταυρός.
Το 1903 γίνηκε μια επανάσταση ανάμεσα τους Σλάβους και τους Τούρκους. Δοκιμάσανε 9 χρόνια πριν το Βαλκανικό το πόλεμο για την ελευθερία τους. Σκοτώθηκε ο Ρώσος ο πρόξενος που ήταν σε αυτή την πόλη και 100 χρόνια από το δικό του το θάνατο, τις 2003, το κάνανε αυτό το άγαλμα να τον ευχαριστήσουν αυτόν τον μεγάλο άνθρωπο που τους έδωκε βοήθεια. Παρακαλώ ακόμα μια φορά κοιτάξτε τα ρολόγια σας, η ώρα είναι 4 παρά 4. Κυρίες και κύριοι, τις 5 ώρα κλείνουμε το ραντεβού μέσα στο πούλμαν. Το πούλμαν τώρα για λίγο χρόνο θα παρκάρει από την αριστερή πλευρά, θα το βλέπετε. Δεξιά βλέπετε το κεντρικό το πεζόδρομο. Εγώ θα κάνω μικρή ξεναγήση πώς θα περπατάμε στο δρόμο. Θα σας δώσω χρόνο να πείτε και κανένα καφέ αν θέλετε. Θα σας δείξω πού θα μπορείτε να φάτε με το καλό τη Δευτέρα στην επιστροφή, όταν θα έχετε πιο πολύ χρόνο για να δείτε την πόλη, την αγορά, τα πάντα. Τώρα έχουμε πρόγραμμα λίγο ξενάγηση και να γνωριστείτε μόνο με την πόλη. Παρακαλώ να πάρετε τις φωτογραφικές μηχανές, κάμερες, τι έχετε, για... Ήμασταν αθεοί, εκκλησίες, θρησκεία, τέτοια πράγματα δεν γνωρίζαμε. Σήμερα η πολλή δημοκρατία, κοιτάξτε πώς μοιάζει αυτό το συντριβάνι με το αγγελωτό, το σταυρό, με τα πάντα. Όμως, πώς λέει και το ρεντόκι το τραγούδι, το πουλί από πουλί νάνι γίνεται χαϊβάνι. Ξέρετε πάντα. Βλέπετε δεξιά το κεντρικό μουσείο της πόλης είναι η Στρατιωτική Ακαδημία. Σαν 17 χρονών παιδί ήρθε ο θέμα Λάκατος από την Θεσσαλονίκη και εδώ πέρα γίνεται ακτινοτικό. Όπως γνωρίζετε αυτός ο πεζόδρομος είναι τα πάντα που πρέπει να δούμε μέσα σε αυτή την πόλη. Θα περάσουμε ορισμένες λίγο πολυκατοικίες που είναι χτισμένες επί καιρού Ιουγκοσλαβία και προετοιμαστείτε για μια θέα πώς μοιάζανε τα πλούσια σπίτια των έμπορων Έλληνων, Εβραίων, ντόπιους, έτσι, σπίτια που δείχνουν τα πλούτα που υπάρχαν, γιατί τα χρόνια, να ξέρετε, αυτή η πόλη, το μοναστήρι, κάποτε επί καιρού της τουρκικής Οθωμανίας είχε πιο μεγάλη αξία παρά μία Θεσσαλονίκη. Και θα προσέξετε παρακαλώ, σε ορισμένα μπαλκόνια θα δείτε εθνικές σημαίες διαφορετικών κράτων. Είναι τα δεύτερα τα προξενία, αν τα πρώτα είναι οι πρεσβείες στην πρωτεύουσα στην πόλη Σκόπια, τα δεύτερα είναι εδώ πέρα, γιατί επί καιρού Τουρκίας αυτή η πόλη, λόγω στη διπλωματία, όλα τα βασίλεια της Ευρώπης είχαν επί καιρού Τουρκίας εδώ πέρα προξενείο. Γι' αυτό ακόμα ονομάζεται και η πόλη των προξενείων. Παρακαλώ σιγά σιγά να μπούμε μέσα στην αγορά. Αλλιώς αυτοί πόσο πλούσια ζούσαν οι ξενοδοχοί, γιατί αυτοί υπομένανε με χίλια βάσανα να μην σκορπίσει η Ιουγκοσλαβία. Η Ιουγκοσλαβία σαν κράτος. Και τα 2-3 γάλματα που θα δείτε στον δρόμο είναι τα γάλματα των αντάρτων, τους αντάρτες του Κρίστοφ.
σταματήσουμε. Η πλατεία αυτή πώς λέγεται? Ορίστε. Η πλατεία αυτή εδώ πώς λέγεται? Αυτό είναι το φαρδί του Σοκάκη. Ο πεζόδρομος. Αλλιώς η πλατεία του Φίλιππο, που είναι τα τζαμιά. Η άλλη είναι το μουσείο το Άτατορκ. Παρακαλώ να μαζευτούμε. Τη Δευτέρα με το καλό θα γυρνάτε πίσω. Θα είναι πρωί. Θα έχει πολύ μεγάλη κίνηση. Θα είναι ανεμισμένα όλα τα μαγαζιά. Δεν θα γίνει σήμερα, είμαστε και Σάββατο. Όμως και πέρασε πολλά μαγαζιά είναι κλειστά. Το ξενοδοχείο με το όνομα Επινάου. Είναι 5 αστέρων ξενοδοχείο. Τροφή αλφα κατηγορία. Δεν είναι ακριβά. Μέσα όλοι οι σερβιτόροι είναι οι πρώτοι κινηματογράφοι των Βαλκανίων που ζούσαν χρόνια σε αυτή την πόλη. Μπροστά μας βλέπουμε την Εδρική Καθολική Εκκλησία, την βλέπετε δεξιά. Μπροστά βλέπουμε τα δύο τα τζαμιά και σε περίπου 200 μέτρα από εδώ τελειώνει ο πεζόδρομος. Κάντε τη βόλτα σας, να δείτε την πλατεία, να δείτε τα άγωνα, το Φίλιππο, έτσι. Και έχετε χρόνο αυτή που... Να και ο Φίλιππος. Δεν είναι γνωστό πότε χτίστηκε. Λένε ότι χτίστηκε την ίδια περίοδο με τον Ναό Αγίου Δημητρίου, δηλαδή το 1830. Ο Κρήλος αναφέρει ότι οι Οθωμανικές αρχές μάζεψαν 60.000 αυγά από τα γειτονικά χωριά και τα ανακάτεψαν με κονίαμα για να κάνουν τους τοίχους δυνατότερους. Είναι 30 μέτρα ψηλός περίπου. Υπάρχει τετράγωνη ταράτσα με σιδερένιο φράχτη και κάθε πλευρά αυτού του φράχτη υπάρχει η κρύωμα για τις λάμπες που φωτίζουν το ρολόι. Τι είναι αυτός ο πύργος? Ο πύργος του ρολογιού. Μάλιστα. Ωραία. Τα τζαμιά τριγύρω. Λοιπόν, το ίδιο το ρολόι βρίσκεται στο ψηλότερο από τα 3 επίπεδα και δεν είναι το αυθεντικό, καθώς αντικαταστάθηκε κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με ένα λειτουργικό που παρήχαν οι Ναζί, καθώς στην πόλη υπήρχαν γερμανικοί τάφοι από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μ' αρέσει που έχει και τις μακεδονικές ασπίδες εδώ. Ιδέες, τις έβγαλα φωτογραφίες αυτά. Και από εδώ είναι ο Φίλιππος, Έφυπος βέβαια. Ναι. Κακομοίρης ο Φίλιππος, σκέψου. Εάν πας στη Φιλιππούπολη, τελικά είναι πολύ ταξιδεμένο. Αν πας στη Φιλιππούπολη βλέπεις τον Φίλιππο, έρχεσαι εδώ βλέπεις τον Φίλιππο. Μακεδονία. Μέχρι εδώ να βγει έφτασε. Σας παρακαλώ. Όχι που έφτασε, που τον έχουνε. Αλλά κοίταξε, είδες, μου τελείωσε το μελάνι από τον υπολογιστή και δεν μπορούσα Και σου βγήκε ένα χνά, δεν μπορούσα να εκτυπώσω άλλες πληροφορίες.
σ' ακούω. Όταν κάναμε, μας έκανε όλες τις ανάγκες πέρασε. Δεν με χαλάσουν και το βίντεο. Ποιος ήταν αυτός? Α, θα έρθουν. Πάνε και έρχονται, αυτή δουλειά γίνεται. Ναι. Εντάξει, όλοι είμαστε εδώ. Λίγο την προσοχή σας, η πόλη σαν πόλη, 120.000 πληθυσμό, είναι μεγάλη πόλη. Κέντρο πανεπιστήμιο, είπα, η αγορά της, πόλη βιομηχανίας, πολλά φεστιβάλ γίνονται μέσα στη πόλη, τι για μουσική, τι για το Παγκόσμιο Φεστιβάλ της Φωτογραφίας και Κινηματογράφος από όλο τον κόσμο, το όνομα το Μίλτον Μανάκη που εξήγησα και έδειξα το άγαλμα. Ελπίζω τη Δευτέρα, και όπως είπαν ότι ο καιρός είναι καλός, να έχετε ήλιο, θα τη δείτε σε πιο μεγάλη κίνηση. Είδατε μέσα στο πεζόδρομο που το περπατήσαμε, από την μία πλατεία μέχρι στην άλλη, το ελληνικό του σούπερ μάρκετ το Βερόπουλο, ακόμα ένα θα δούμε στον δρόμο μας. Αριστερά το τεχνικό, το πανεπιστήμιο της πόλης, το μεγάλο το νοσοκομείο για όλη αυτή την περιοχή εδώ πέρα, γιατί αν η πρωτεύουσα, η πόλη η Σκόπια, είναι κέντρο για τα πάντα, αυτή είναι η δεύτερη σλάβικη πόλη που όλη η περιοχή γύρω περίπου 300.000 ερχόμαστε εδώ πέρα για καλύτερους γιατρούς για να βρούμε. Θα ήθελα να σας εξηγήσω με δύο λόγια ποιος είναι αυτός ο λαός. Είναι Σλάβοι που ήρθαν τέλος του 6ου αιώνα, αρχής του 7ου αιώνα σε αυτά τα μέρη εδώ πέρα από τα Καρπάτια, λόγος που βρήκανε το μέτωπο με το όνομα Μακεδονία, ονομάστηκαν Σλάβο-Μακεδόνοι. Και δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα με αυτό, με την ονομασία του Σλάβο-Μακεδόνοι, μέχρι περίπου πριν 7 χρόνια, που δυστυχώς η πολιτική, η βρώμικη πολιτική, άλλαξε τις γνώμες σε ορισμένους ανθρώπους, και να είναι το αστείο τόσο πολύ μεγάλο, το μισό το κράτος και όλοι οι Αλβανοί προχωρήσανε να πιστεύουν που είναι Σλάβοι, πολλοί επιστήμονες ότι είναι Σλάβοι, καμιά σχέση με τη συνέχεια των αρχαίων
Έλληνων Μακεδόνων. Όμως είδατε και το άγαλμα, το Φίλιππα, είδατε το Συντριβάνι, είδατε τα τζαμιά. Η ιστορία δεξιά στα φανάρια. Την ιστορία την γράφει κάθε ένας, όμως γι' αυτό η Ευρώπη τους κάνει για πολλά πράγματα παρατήρηση. Προσέξτε παρακαλώ, βλέπετε και το δεύτερο, το μεγάλο σούπερ μάρκετ, το Βερόπουλο το ελληνικό. Στη γωνία κάτω η ελληνική τράπεζα η Αλφα. Ορίστε αριστερά τα περνάμε αυτή τη στιγμή, τα βλέπουμε. Και δυστυχώς με το σκοτάδι δεν μπορώ να εξηγάω πολλά πράγματα. Σε εκείνο το λόφο πάνω μπροστά ευθεία στο βουνό υπάρχει μια εκκλησία και νεκροταφεία που δεν μπορούμε να το δούμε αυτή τη στιγμή από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο που γίνηκαν οι μάχες σε αυτά τα μέρη εδώ πέρα. Ένα μεγάλο εμπορικό κέντρο από τη δεξί πλευρά που το περνάμε αυτή τη στιγμή. Πολλά ελληνικά μαγαζιά μέσα, ελληνικές εταιρείες, και μην νομίζετε ότι εμείς οι Έλληνες αγαπάμε πολύ τους Σλάβους που ερχόμαστε εδώ πέρα να ανοίξουμε μαγαζιά. Ερχόμαστε γιατί το μισθό που πληρώνουμε τους ανθρώπους είναι από 100 μέχρι 130 ευρώ το μήνα. Είναι πολύ πιο χαμηλό το κόστος, γι' αυτό όλη αυτή η πόλη έχει τόσο πολύ μεγάλη συνεργασία μαζί με την Ελλάδα. Στο Κόγκο θα κάνεις το κήπο και θα κάνεις αριστερά. Το κράτος, όπως υπάρχουν και λίγες κάτω στην Ελλάδα, που είναι κάτω από το καπέλο της οργάνωσης UNESCO. Γι' αυτό και αυτοί που ταξιδέψατε και πήγατε να παραδείγματος χάρη Κροατία, παντού που πηγαίνουμε, το checkpoint που το πληρώνουμε, είμαστε αναγκασμένοι και οι τόπιοι και οι ξένοι πληρώνουν εισιτήριο να μπούμε στην εκκλησία. Παναπεί, αύριο στο Όσιο Ναόμ έχουμε ένα εισιτήριο, στην 2 ευρώ. Στην Οχρίδα μόνο μία εκκλησία που σας είπα 2 ευρώ, Παναπεί γίνηκαν 4. Αυτά τα χρήματα τα πληρώνετε μόνοι σας, αγοράζετε το εισιτήριο και μπαίνετε μέσα. Και στο Μαύρο την εκκλησία που θα πάμε και εκεί πέρα είναι 2 ευρώ το εισιτήριο. Είναι πράγματα που δεν εξαρτώνται από το Βασίλη, αυτά είναι πράγματα που το κράτος τους έφερε νόμο και όλα τα κράτη πρώην Ιουγκοσλαβία λειτουργούν με το ίδιο το σύστημα. Παναπεί αυτό να ξέρετε, να μην σας φανεί παράξενο, γιατί ορισμένες εκκλησίες, η Οχρίδα έχει πάνω από 95 εκκλησίες. Μόνο 3 εκκλησίες είναι που πληρώνονται. Οι άλλες άνετα μπορούμε να δούμε, όμως δεν έχουμε τι να δούμε μέσα. Όλη η ιστορία από τους Έλληνες ζωγράφους, τον Ευτύχιο και τον Μιχαήλ Αστραπά, είναι αυτό το μοναδικό πράγμα που κάνουν όλοι οι τουρίστες από την Ευρώπη να έρχονται στην Οχρίδα να δουν τις βυζαντινές εκκλησίες. Τώρα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πρώτα για τη μεγάλη προσοχή. Θα βάλουμε λίγο μουσική να χαλαρώσουμε το πρόγραμμα. Όταν σε ορισμένο σημείο θα περνάμε μια κομμόπολη, θα πάρω το μικρόφωνο να σας πω ορισμένα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στις εκκλησίες γίνονται γάμοι και βαφτίσια, αλλά όχι κηδείες. Το ίδιο είναι τη Δευτέρα που Δευτέρα. Οι κηδείες λέει απαγορεύονται. Δεν υπάρχει άλλο μέρος που μπορείς να παρκάρεις. Πληθυσμό. Ρέσεν. Τη Δευτέρα καλύτερα θα την δείτε γιατί θα περάσετε από μέσα. Πόλη σαν Δήμος πολύ φτωχός, ζούσαν οι πιο πλούσιοι άνθρωποι επί καιρού Ιουγκοσλαβίας και σήμερα μέσα σε αυτό το κράτος. Λόγος που έχουν πολλά οικόπεδα με μήλιες και βγάζουν πολύ καλό νόστιμο μήλο που επί καιρού Ιουγκοσλαβίας άνετα σαν μεγάλο παζάρι το πουλούσαν που θέλανε. Σήμερα δυστυχώς κοράζονται με την πούληση και παρακαλώ κοιτάξτε αριστερά πολύ βαθιά. Τα φώτα που βλέπετε
είναι η λίμνη των Πρεσπών, τελικά η μεγάλη λίμνη της Πρέσπες. Μεγάλη Πρέσπα. Η μεγάλη Πρέσπα, να ξέρετε, φαίνεται μόνο από αυτό το σημείο εδώ πέρα, και να ξέρετε τα νερά από αυτές τις δύο λίμνες, από τη μεγάλη και από τη μικρή τη λίμνη της Πρέσπες, κάτω από το βουνό, στις πηγές αύριο το πρωί στο Όσιο Ναόμ, το μοναστήρι που θα πάμε, θα δούμε τις πολλές τις πηγές και τα νερά ξεφεύγουν από αυτή τη λίμνη και μπαίνουν δεξιά. Μέσα στη λίμνη της Οχρίδας. Είναι συνδεμένες οι δύο οι λίμνες. Στην επιστροφή τη Δευτέρα, σε αυτό το σημείο, πώς ανεβαίνετε το βουνό, θα μπορείτε να δείτε καλύτερα τη λίμνη των Πρεσπών. Τώρα θα περάσουμε μέσα αυτή την πόλη, αγροτική πόλη, μόνο με τα οικόπεδα με τις μιλιές που τα βλέπουμε αριστερά και δεξιά στο δρόμο μας. Δυστυχώς με πολύ μεγάλη ανεργία, κλείσανε οι εταιρείες και οι ανθρώποι τώρα ασχολούνται μόνο με τα μήλα. Ο δρόμος ευθεία, αν προχωρούσαμε με το πούλμαν, μας βγάζει στην Ελλάδα, στο τελωνείο που προετοιμάζεται να γίνει και από τη σκοπιανή πλευρά και από την ελληνική πλευρά, και φανταστείτε τότε πόσο πιο γλίγορα θα μπορούσατε να έρθείτε με αυτό που θα αποφεύγαμε την πόλη την Πίτολα, το μοναστήρι. Θα βγαίνουμε σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Άλλο η πόλη δεν έχει τι να μας δείξει. Όλη η περιοχή γύρω γύρω τις λίμνες της Πρέσπες έχει πολύ καλή λάσπη. Γι' αυτό από αυτή τη λάσπη, από τη λίμνη που την τραβάνε, γίνονται πολλά κεραμικά προϊόντα. Υπάρχει μια εταιρεία μέσα στην πόλη και θα δείτε 2-3 τζαμιά, γιατί μέχρι το 1962 πάνω από 10.000 ζούσανε Τούρκοι μέσα σε αυτή την πόλη. Όταν ο πρόεδρος της Ιουγκοσλαβίας εκείνα τα χρόνια, ο Τίτο, έφερε και έδωκε την εντολή, απογόρεψε οι γυναίκες να σκεπάζουνε το πρόσωπο, το φεριτζέιλι, τη Τούρκα, τότε πολλοί Τούρκοι πουλήσανε τα πάντα, τα οικόπεδα, τα σπίτια τους, σαν αντίδραση σηκωθήκανε και φύγανε για την Κωνσταντινούπολη. Σήμερα από τους 20.000 μείνανε 2-3.000 Τούρκοι γύφτοι Αλβανοί και οι υπόλοιποι 18.000 περίπου υπολογίζονται ότι είναι Σλάβοι. Δυστυχώς η κεντρική εταιρεία των ΔΕΟΝ σε αυτό το κράτος πουλήθηκε πριν περίπου 10 χρόνια. Μας κυβερνούν από την Αυστρία η εταιρεία Έβανα και θα δώσετε προσοχή και η Οχρίδα και αυτή η Κομμόπολη και τελικά όλα τα μέρη πόσο σκοτάδι έχουμε το βράδυ μέσα στην πόλη, και ας παντού και είναι οι λάμπες. Μας μειώσανε τη δύναμη της λάμπες, γιατί μόνο ο ξένος μπορεί να μας κάνει οικονομία. Ορίστε, βλέπετε τα οικόπεδα αριστερά δεξιά φαίνονται όλα, όμως καλύτερη εικόνα θα έχετε τη Δευτέρα όταν θα μπορείτε να κάνετε και τις φωτογραφίες. Προχωράμε με τη ταινία. Έχει το όνομα Μπούκοβο. Να σας ρωτήσω, η λέξη Μπούκοβο θυμίζει κάτι? Είναι η κόκκινη η πεπεριά που στεγνώνεται σε σκιά, που βάζουν και το αλάτι, την ανακατεύουν και σαν ποικιλία μεταχειρίζεται στη τροφή σε όλες τις χώρες των Βαλκανίων. Υπολογίζεται ότι η συνταγή βγήκε από ένα χωριό κοντά εδώ πέρα, περίπου σε 1 χιλιόμετρο, σε αυτό το μέρος, γι' αυτό ονομάζεται η πεπεριά Μπούκοβο λόγω στο βουνό. Προχωράμε με το έργο. Σε αυτό το χωριό με το όνομα Κόσελ υπάρχει ένας σβησμένος εφαίστειος φωσφατάρα που ξεατμίζει
και γι' αυτό νιώθετε αυτή η μυρωδιά σαν είναι χαλασμένα αυγό. Σε περίπου 2 χιλιόμετρα φτάνουμε στην Οχρίδα. Θα σας αφήσω ακόμα λίγο χρόνο και ύστερα θα πάρω το μικρόφωνο να δούμε την Οχρίδα με το σκοτάδι. Πλησιάζουμε, 2 οχρεία πρέπει να περάσουμε πριν να φτάσουμε στην Οχρίδα. Θα δείτε θα το δείτε για λίγο χρόνο. Θα δείτε το κάστρο το Βυζαντινό, το βασιλιά του Σαμουήλ. Μπαίνουμε μέσα στην πόλη ευθεία. Η Οχρίδα με 60.000 πληθυσμούς, πολύ όμορφη, πολύ καθαρή πόλη, πολύ τακτοποιημένη. Τελικά είναι τακτοποιημένοι οι δρόμοι που μας πηγαίνουν προς τα ξενοδοχεία, προς τις παραλίες. Άλλη εικόνα είναι αν στρίψαμε λίγο πιο πολύ αριστερά προς μέσα. Κάποτε σε Οχρίδα από 60.000 πληθυσμό, 45.000 δουλεύανε μέσα στα εργοστάσια. Πόλη με μεγάλη βιομηχανία. Σήμερα δυστυχώς δεν δουλεύουν ούτε 7.000. Σαν πράγμα να καταλάβετε, αναγκαστήκανε και το ρίξανε τόσο πολύ στο τουρισμό. Όμως το τουριστικό το σεζόν της Οχρίδας είναι σχεδόν 2,5 μήνες, γιατί βρισκόμαστε σε 649 μέτρα υψόμετρο. Αύριο όταν θα δείτε τη λίμνη και την πόλη, γύρω έχουμε τα βουνά και στην Οχρίδα πιο πολύ από 36 βαθμούς ζέστα το καλοκαίρι δεν έχουμε. Να πει γιατί έχουμε τη μεγάλη την υγρασία. Σήμερα θα ευχαριστηθείτε το ύπνο στο ξενοδοχείο. Κοιτάξτε δεξιά αυτή η εταιρεία, κάποτε σε 9.000 γυναίκες ράβανε πουκάμισα, πανταλόνια, σήμερα δεν δουλεύουν ούτε 500. Άλλη φορά δεν θα περάσουμε από αυτό το δρόμο. Εξών τη Δευτέρα όταν θα φεύγετε, το μοναδικό τζαμί που υπάρχει στα Βαλκάνια, στη κορφή απάνω που έχει το σταυρό, θα το δείτε για λίγο χρόνο. Γι' αυτό ονομάζεται ακόμα και το σταυρωτό το τζαμί, γιατί όπως γνωρίζετε την ιστορία, κυρίες και κύριοι, όλα τα τζαμιά οι Τούρκοι τα έχουν χτίσει επάνω σε γκρεμισμένες εκκλησίες και ορθόδοξα μοναστήρια. Άρα ο Άγιος δεν επίτρεπε να σηκωθεί το μιναρέ πιο ψηλό και ο σοβάς, και ορίστε μπροστά βλέπουμε το τζαμί, ακαλύτερα τη Δευτέρα, και μπορείτε να το βρείτε και στο ίντερνετ, μοναδικό τζαμί πάνω στην κορφή, εξών που έχει το σύμβολο της Τουρκίας στο μεσοφέγγαρο, έχει και το σταυρό. Μπαίνουμε μέσα στην Οχρίδα, βλέπουμε ευθεία το κάστρο, το Βυζαντινό βασιλιά του Σαμουήλ, που φέγγουνε τα φώτα γύρω γύρω. Όλος αυτός ο λόφος είναι η παλιά, η Βυζαντινή Οχρίδα, αλλιώς τώρα αυτή τη στιγμή κάτω είναι η τουραστική Οχρίδα. Διαφορετικά τα σπίτια, διαφορετικά τα στενά που θα τα δούμε αύριο στη ξενάγηση που θα την κάνουμε όπως συμφωνήσαμε πιο γλίγορα με τα πουλμανάκια. Προσέξτε, παντού φέγγουνε τα φώτα, όμως πριν 10 χρόνια σαν μέρα να ήταν αυτή τη στιγμή το βράδυ, όμως η Αυστριακοί προετοιμάσω η αριστερά. Μας έχουν αδυναμώσει τόσο τις λάμπες, οικονομία. Την Οχρίδα θα την δούμε 2-3 μέρες, θα μπαίνουμε, θα βγαίνουμε. Φύγε. Όλοι οι δρόμοι μας βγάζουν μπροστά στο λιμάνι. Τελικά δεν μπορούσαμε να δούμε τη λίμνη. Τώρα πάμε για το ξενοδοχείο, περνάμε μέσα από την πόλη. Κοιτάξτε ο δρόμος με 3 λωρίδες αριστερά δεξιά. Η μία λωρίδα είναι για πάρκινγκ. Μεγάλο πρόβλημα έχει η Οχρίδα για το πάρκινγκ.
Και αυτή τη στιγμή είμαστε 60.000 το χειμώνα. Το καλοκαίρι, πρόσεχε Ανδρέα τα σαμαράκια για τη ταχύτητα για λίγο χρόνο, να μην χτυπήσει το πούλμαν δυνατά. Όχι, λίγο πιο πέρα είναι. Το καλοκαίρι η Οχρίδα φτάνει από 120 μέχρι 150.000 πληθυσμό. Όλα τα ξενοδοχεία, όλες οι τουριστικές οι πολυκατοικίες που θα τις δείτε αυτές τις μέρες λειτουργούν μόνο το καλοκαίρι. Το χειμώνα θα δείτε πόσο λίγο φώτα φεύγουν. Δεξιά βλέπουμε το κεντρικό γυμνάσιο της πόλης. Το γυμνάσιο σε αυτό το κράτος και σε όλα τα κράτη πρώην Ιουγκοσλαβία είναι σε επίπεδο λύκειο σχολείο, καμιά σχέση με το ελληνικό το γυμνάσιο. Όταν τελειώσουν τα παιδιά του γυμνάσιο πηγαίνουν, δίνουν εξετάσεις και γράφονται στα πανεπιστήμια. Τα χρόνια όταν εγώ μορφώθηκα και έχω τελειώσει 2 πολυτεχνία, άνετα μπορούσαμε χωρίς εξετάσεις να γραφτούμε σε ποιο θέλουμε, πολυτεχνείο ή πανεπιστήμιο. Σήμερα η νεολαία δίνουν εξετάσεις για να γραφτούν και γίνει και ένα πολύ παράξενο πράγμα. Για 10-15 χρόνια δεν θα βρούμε εργάτη να βρούμε, όλοι σπουδάζουν. Καλά, εσείς στην Ελλάδα κάτω τους έχετε από την Αλβανία που ήρθανε να δουλέψουν. Εμείς δεν ξέρουμε από πού θα βρούμε. Κοιτάξτε αριστερά πόσο πολύ χτίζεται η Οχρίδα, πόσες πολυκατοικίες χτίζονται. Στο κόμβο μόνο στρίβεις λίγο και ευθεία. Και αυτό είναι καινούριο πράγμα, δεν το έχεις. Τώρα μας το κάνανε, Ανδρέα. Η Οχρίδα, να ξέρετε κυρίες και κύριοι, είναι μια μεγάλη ζωντανή τράπεζα και εχθές μας ενημερώσανε στη τηλεόραση ο πιο πλούσιος άνθρωπος της Ινδίας, Σουμπάρτο, δεν ξέρω πώς λέγεται, θα κάνει πάνω από 60-70 ξενοδοχεία μέσα στη λίμνη και κοντά στο μοναστήριο Όσιο Ναού. Τον πουλήσανε σχεδόν 150 χεκτάρια μέρος. Θα κάνει το κάτι καλύτερο, σαν να είναι το Μοντε Κάρλο της Ευρώπης μέσα στην Οχρίδα, μέσα σε 5 χρόνια. Μακάρι να το δούμε και αυτό το πράγμα, να μας τραβήξει ακόμα πιο πολύ τουρισμό. Ο δρόμος αυτός με 2 λωρίδες αριστερά δεξιά έρχεται από το αεροδρόμιο της Οχρίδας, γιατί η Οχρίδα είναι η δεύτερη και μοναδική πόλη που έχει αεροδρόμιο, εξών την πρωτεύουσα την πόλη της Σκόπια, και αυτός ο δρόμος πάει μέχρι τις βίλες, τελικά πρώτη τη βίλα του πρόεδρου του Τίτο και σήμερα στις βίλες τους ανεξάρτητους πρόεδρους στο καινούριο κράτος που το έχουμε εδώ πέρα. Κίνηση μεγάλη δεν έχουμε αυτή τη στιγμή και αν κάποτε πριν 6-7 χρόνια κάθε Σαββατοκυριακή είχαμε πάνω από 30 πούλμαν μόνο ελληνικά, να μην μιλάω για τις μεγάλες γιορτές σαν Χριστούγεννα, Πάσχα, από 80 μέχρι 100 πούλμαν που έρχονταν στην Οχρίδα, αυτή τη στιγμή το τουριστικό του σεζόν σιγά σιγά έχει σταματήσει. Ευχαρίστω σε αυτό η Οχρίδα που είναι κέντρο με πολλά πανεπιστήμια, έχουμε κίνηση νεολαία που σπουδάζει εδώ πέρα και για το Σάββατο και Κυριακή έρχονται ανθρώποι που έχουν αγοράσει διαμερίσματα να κάνουν ένα μικρό διάλειμμα, να ξεκουραστούν. Τώρα παρακαλώ, για λίγο χρόνο θα φτάσουμε στο ξενοδοχείο, πάλι να σας θυμίσω. Η Δεσποινής Ειρήνη, λόγος με τη λίστα έτσι πως θα σας καλάει 2-2 άτομα ανάλογα, θα μοιράσουμε τα κλειδιά, θα αφήσετε τις αυτότητες
στο ρετσεψιόν το ξενοδοχείο. Τις ταυτότητες θα τις πάρετε τη Δευτέρα την στιγμή όταν θα φεύγετε από το ξενοδοχείο. Θα σας δείξω πρώτα εγώ πού είναι τα ενσεσέρ για τα δωμάτια σας, πού είναι η τραπεζαρία. Εγώ θα είμαι κάτω στο μπαρ, θα περιμένω λίγο χρόνο. Αν σας χρειαστεί καμιά μετάφραση, αν υπάρχει κανένα ορισμένα πρόβλημα, κάτι στα δωμάτια σας, να ξέρετε στο ξενοδοχείο απογορεύεται το καπνίσμα. Ούτε μέσα, ούτε στην τραπεζαρία, ούτε στο μπαρ, πουθενά. Έξω στα μπαλκόνια. Το δρόμο θα το δούμε και εκείνο. Θα σταματήσουμε κάμα μισή ώρα. Είναι στον δρόμο μας, δεν θα περπατήσουμε πολύ. Αυτοί που θέλετε να το δείτε, με την ευκαιρία πρώτη φορά θα το δω κι εγώ, γιατί φέτος το βάλανε μπρος. Μέχρι τώρα κανένα ελληνικό γκρουπ δεν